Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω μια παρουσίαση από τους σκύβους μου και πάμε να αρχίσουμε. Αυτός είναι ένας πολύ καλός σκύβος, είναι πάρα πολύ γρήγορος. Αυτός είναι ο Σκέμπ και αυτός πάρα πολύ γρήγορος, πολύ γρήγορος. Αυτός είναι ένας σκύβος και αυτός είναι καλός, μαγνητικός. Αυτός είναι ο Gun 5x5. Αυτός είναι ο V-Cube 5x5. Αυτός είναι ένας 3x3 που έχω, Monster Go. Και αυτός είναι πολύ γρήγορος. Αυτός εδώ ο κύβος είναι ο iCarry Gun, είναι και Bluetooth. Αυτός εδώ είναι ένας Rubik's Cube, είναι πολύ καλός. Αυτός είναι και αυτός ένας μαγνητικός κύβος, πολύ καλός, γρήγορος. Αυτός είναι ο Gun 356. Αυτός είναι ο 4x4, είναι μαγνητικός. Αυτός είναι ο Pyramix Gun. Αυτός είναι ένας κύβος 2x2x3. Αυτός είναι Megamix, είναι 12πλευρος. Αυτός είναι 3x3 Mirror. Αυτός είναι ο Gun 2x2. Αυτός είναι ο 2x2 V-Cube. Αυτός εδώ είναι ο Skeb Extreme. Αυτός είναι ένας 4x4, σχετικά καλός είναι. Αυτός είναι ένας κύβος Fidget Spinner. Αυτός είναι ένας μικρός κύβος Rubik's, είναι Brelok. Αυτός εδώ είναι ένας πολύ μικρούλης κύβος και αυτός είναι Brelok. Αυτός είναι γρήγορος. Και έχω και αυτόν εδώ. Γρήγορος είναι, πολύ γρήγορος. Και αυτός εδώ ο Rubik's 2x2. Και αυτός εδώ είναι επίσης Bluetooth, είναι ο Gun i3 και είναι Bluetooth και μπορείς και παίζεις αγώνες. Και αυτό εδώ είναι το ρομπότ μου που έχω για τους κύβους. Το συνδέεις με μια εφαρμογή και λειτουργεί. Και αυτό εδώ είναι το timer που έχω. Έτσι, από εδώ πατάς να ανοίξει και βάζεις τα δύο χέρια για να ξεκινήσει και όταν ανοίξει το μπλε λαμπάκι είναι δηλαδή έτοιμο να αρχίσει και τα αφήνεις στα χέρια και τώρα ο χρόνος προχωράει και πατάς τα χέρια ξανά για να σταματήσει και πατάς αυτό το κουμπάκι που γράφει Gun για να πάει ξανά στους χρόνους. Και εδώ πατάς το κουμπί και σου λέει τους χρόνους που έχεις κάνει. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε και άλλα νέα βίντεο. Γεια σας!